Κύριε Σεντιχάκη. Κοιτάξτε, αυτός ο σκυλοκαυγάς που παρατηρείται αυτές τις μέρες, που δεν είναι καινούργιο φαινόμενο, το έχουμε παρατηρήσει και κατά το παρελθόν, επί Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ, το ίδιο παρατηρούμε σήμερα με ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία, αναπτύσσεται, ανεβαίνει η ένταση αυτού του σκυλοκαυγά όταν έχουμε ακόμα μεγαλύτερη στρατηγική ταύτιση στα ουσιαστικά ζητήματα. Και θα σας υπενθυμίσω ότι όλοι όσοι τσακώνονται τώρα και μεταγράφονται από το ένα κόμμα στο άλλο, όλοι έχουν ψηφίσει το τρίτο μνημόνιο πάνω στα προηγούμενα δύο της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Όλοι τους, παρόλο που διαφωνούν στον αέρα, στην πραγματικότητα συμφωνούν με την ουσία της συμφωνίας των Πρεσπών. Γιατί η ουσία δεν βρίσκεται απλά στο ονοματολογικό, η ουσία βρίσκεται στο άρθρο 2 της Συμφωνίας των Πρεσπών, που λέει ότι αυτή η συμφωνία γίνεται κατά παραγγελία των Αμερικανών και του ΝΑΤΟ, προκειμένου η ΦΥΡΟΜ να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ και με αυτόν τον τρόπο να εξυπηρετηθούν τα αμερικανονατοϊκά γεωπολιτικά, στρατιωτικά, οικονομικά συμφέροντα στην περιοχή των Δυτικών Βαλκανίων, για τα οποία δεν λέει κανένας, μα κανένας, απολύτως το κλίμα τίποτα. Πρώτα, να απολύτως δούμε αυτό το πολεμικό κλίμα, μας το εξηγήσατε. Και προφανώς, και προφανώς όλος αυτός ο σκυλοκαυγάς σχετίζεται και με την αναδιάταξη του πολιτικού σκηνικού. Τη βλέπετε να έρχεται αυτή? Προφανώς. Είναι μια τομή δηλαδή σε αυτή τη φάση όπου θα έχουμε... Προφανώς γίνονται οι κοινοβουλευτικές αναδιατάξεις προκειμένου να εξυπηρετηθούν πολύ συγκεκριμένες στοχεύσεις, όπως είναι η Συμφωνία των Πρεσπών, να πάρει η κυβέρνηση την ψήφο εμπιστοσύνης, άρα να συνεχίσει το αντιλαϊκό κρεσέντο σε βάρος του λαού και προφανώς προοπτικά να δημιουργηθεί ένα νέο πολιτικό σκηνικό που θα εξυπηρετηθεί το μεγάλο κεφάλαιο, το εγχώριο κεφάλαιο, αλλά φυσικά και οι υποστηριχτές της κυβέρνησης, που δεν είναι άλλοι από τους Αμερικανούς, τον ΝΑΤΟ, την κυρία Μέρκελ, τον Στόλτεμπεργκ, όλους αυτούς. Κύριε Σεντιχάκη. Το εικονικό διαζύγιο Τσίπρα Καμένου που οδηγεί στην αναζήτηση ψήφου εμπιστοσύνης, τουλάχιστον από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, δεν πρόκειται να δοθεί. Δεν πρόκειται να νομιμοποιήσει αντιλαϊκές πολιτικές που έχουν οδηγήσει τον λαό, την εργατική τάξη, στα τάρταρα. Δεν πρόκειται να νομιμοποιήσει μια κυβέρνηση που έχει γίνει το αριστερό μανικετόκουπο των Αμερικανών και του ΝΑΤΟ. Δεν πρόκειται καμία περίπτωση να νομιμοποιήσει το πλυντήριο αυτής της κυβέρνησης για τα εγκλήματα που έχουν διαπράξει σε ολόκληρο τον κόσμο, που περνάνε και μέσα από τη Συμφωνία των Πρεσπών, που επαναλαμβάνω, επιμελώς όλοι κρύβουν την πραγματική ουσία. Γιατί η πραγματική ουσία βρίσκεται ακριβώς εκεί, ότι οι Αμερικανοί θέλουν να διαμορφώσουν κράτη και κρατήδια μαριονέτες στην ευρύτερη περιοχή, να είναι ευάλωτα, να είναι διαχειρίσιμα, προκειμένου να εξυπηρετήσουν τα δικά τους συμφέροντα. Το πραγματικό όμως ζητούμενο σήμερα δεν είναι απλά αν θα καταψηφιστεί ή όχι, βεβαίως έχει σημασία και αυτό. Κυρίως όμως ο λαός πρέπει να πάρει την υπόθεση της καταψήφισης αυτής της κυβέρνησης και φυσικά όλων εκείνων των κομμάτων του αστικού τόξου που συμφανούν στις στρατηγικές επιλογές. Η κυβέρνηση, ενώ μέχρι χθες ήταν με τον κύριο Καμένο, ένα ακροδεξιό και εθνικιστικό κόμμα, και τώρα παίρνει αυτό το εικονικό διαζύγιο, επιχειρεί να επαναφέρει το αριστερό του προφίλ, μαζεύοντας ξαναζεσταμένες σούπες, όπως έκανε στο Μέγαρο Μουσικής, παλιά σκοπής πρόσωπα από το παλιό βαθύ ΠΑΣΟΚ, διαμορφώνοντας ένα κλίμα ότι εδώ πάμε να διαμορφώσουμε τη νέα κεντροαριστερά. Ποια κεντροαριστερά? Εκείνη την κεντροαριστερά που ψήφισε τα προηγούμενα δύο μνημόνια, την κεντροαριστερά που ψήφισε το τρίτο μνημόνιο, και φυσικά επιχειρεί να πετάξει τα ψίχουλα σήμερα στο λαό, όπως λέει για τον κατώτατο μισθό, που στην πραγματικότητα αυτός ο κατώτατος μισθός από τα 751 στην πραγματικότητα θα είναι στα 630 ευρώ, δηλαδή 120 ευρώ κάτω από το 751 που ήταν το 2012, πετώντας την κυριολεξία το λαό στα τάρταρα με αυτές τις πολιτικές που εφάρμοσαν και θα εφαρμόσουν οποιαδήποτε πολιτική, οποιαδήποτε κόμμα ή σχήματα εμφανιστούν στην πολιτική σκηνή που επεργάζεται το αστικό πολιτικό σύστημα. Πάντως, απέναντι και τα ψευδοβιλήματα, το ισχυρό κουκουέ είναι η μόνη επιλογή, είναι ο μονόδρομος. Σας ευχαριστώ, κύριε Παναγιωτόπουλε, στα πολιτικά.